Γεια σας, ή μάλλον γεια σου. Καλώς ήρθες στο ASMR κανάλι μου στο YouTube. Χαίρομαι πολύ που είσαι εδώ. Αυτό είναι το πρώτο βίντεο που κάνω στα ελληνικά, οπότε η αλήθεια είναι ότι νιώθω λιγάκι άβολα. Γιατί εντάξει, έχω συνηθίσει όλα τα βίντεο που κάνω εδώ να είναι στα αγγλικά. Έχω κάνει και ένα στα ισπανικά, ξέρω εγώ, που μαθαίνω τώρα, αλλά το οποίο εντωμεταξύ είχε και μεγάλη επιτυχία. Αλλά εντάξει, στα ισπανικά έχω ένα επίπεδο Α2, τώρα ξεκίνησα από τα 1. Πραγματικά μου κάνει εντύπωση, γιατί δεν είναι ότι μιλάω καλά ή κάτι τέτοιο. Αλλά εντάξει, οκ. Αλλά ναι, στα ελληνικά δεν είχα κάνει ένα βίντεο και είναι περίεργο. Δηλαδή, εντάξει, στη μητρική σου γλώσσα, ξέρω εγώ. Αλλά δεν ξέρω ποιος ήταν ο λόγος. Νομίζω ότι ένιωθα λίγο άβολα ότι θα το πετύχουν γνωστοί μου και τέτοια, ότι θα είναι cringe. Αλλά το ίδιο εύκολα μπορούν να πετύχουν και τα βίντεο μου στα αγγλικά. Δεν αλλάζει κάτι. Όλα στο μυαλό είναι αυτά. Χαζομάρες. Αλλά εντάξει. Παλιά πρέπει να σας πω ότι για το ASMR στα ελληνικά μου φαινόταν και λίγο παράξενο. Δεν μου άρεσε τόσο. Δεν μου φαινόταν τόσο χαλαρωτικό όσο τα βιντεάκια στα αγγλικά, ας πούμε. Αυτό πριν από αρκετά χρόνια που έβλεπα ASMR. Αλλά εντάξει, υπάρχουν κάποιοι YouTubers μετά που βρήκα που άλλαξαν τη γνώμη μου, όπως είναι, ας πούμε, η Ζένια, που είναι ένα πολύ μεγάλο κανάλι, που είναι από τους αγαπημένους μου. Είναι Ελληνίδα η κοπέλα, Ιφηγένεια. Κάνει βέβαια βίντεο και στα αγγλικά κυρίως, κάνει και στα ελληνικά μερικές φορές και στα κορεάτικα, γιατί μένει στην Κορέα τώρα πια. Αλλά ναι, δεν ήξερα κιόλας, ενώ ήθελα να κάνω ένα βίντεο στα ελληνικά. Τι θέμα ακριβώς, τι να έκανα, δεν μου ερχόταν κάποια ιδέα για το τι θα μπορούσε να είναι ενδιαφέρον στην αρχή. Μετά λέω, οκ, ας το πάμε όπως το πήγαμε και στα ισπανικά. Δηλαδή, μπορώ να διαβάσω κάτι απλά και να είναι κάπως έτσι. Και η αλήθεια είναι ότι βρέθηκε η κατάλληλη ευκαιρία γι' αυτό. Έχω κάτι που μου αρέσει πάρα πολύ και θα ήθελα να το διαβάσω εδώ στο YouTube και είναι στα ελληνικά. Είναι ολόκληρο βιβλιαράκι μικρούλι, οπότε δεν έχω πολύ όρεξη να κάτσω να το μεταφράσω ολόκληρο, ας πούμε, για να το διαβάσω στα αγγλικά. Νομίζω θα χάσει λίγο από την αξία του, η αλήθεια είναι. Αυτό. Οπότε σκέφτηκα γιατί όχι, εδώ η κατάλληλη ευκαιρία. Και το συγκεκριμένο είναι, λοιπόν, πρώτα θα πω δύο πράγματα και μετά θα σας το δείξω βασικά. Αλλά ας το παρόν το έχω έτοιμο. Οκ, για όσους ξέρουν ήδη το κανάλι και δεν είναι αυτό το πρώτο βίντεο που βλέπουν, γιατί μπορεί να βγει και ελληνικό ASMR και να σε φάση με ενδιαφέρον, ας πούμε. Προσωπικά έχω πάρα πολύ μεγάλο κόλλημα με ένα παιδικό, δεν ξέρω αν το θυμάστε παιδιά, ειδικά τα κορίτσια, αλλά εντάξει, ας μην βάλω στερεότυπα, ξέρω εγώ, μπορεί να το βλέπει οποιοδήποτε. Αλλά εντάξει, ήταν λίγο κοριτσιστικό, ας πούμε. Εκείνα τα χρόνια που το βλέπα εγώ τουλάχιστον που ήμουν παιδί, που ήταν πάρα πολύ δημοφιλές, ξέρω, τη Φραουλίτσα. Θυμάμαι παιδιά, δεν μπορείτε να φανταστείτε όταν ήμουν παιδάκι, το έβλεπα σε DVD, τη Φραουλίτσα, την έκδοση και του 2003 και μετά μία που βγήκε αργότερα το 2009, ένα remake, ας πούμε, και τα δύο τα έβλεπα πολύ. Είχα DVD, μου παίρναν οι γονείς μου περιοδικά, είχα πράγματα, είχα παιχνίδια, είχα κούκλες, ό,τι μπορεί να φανταστείτε. Εντάξει, μία από τις διάφορες φάσεις που πέρασα με πράγματα που μου άρεσαν πολύ όταν ήμουν μικρή. Καλά, μετά το ξέχασα εννοείται. Και δεν ξέρω πώς προέκυψε, αλλά τα τελευταία 2 χρόνια, 1,5-2 χρόνια περίπου, έχει ξαναβγεί στην επιφάνεια. Ένας πάλι παιδισμός, ένα κόλλημα πάλι. Δεν ξέρω γιατί. Νομίζω αυτό ξεκίνησε λίγο από το μαλλί, οπότε το έβαψα κόκκινο και μετά βγήκε μία συλλογή με κάτι φράουλες στο Tiger. Σας λέω τώρα όλη την ιστορία. Και κάπως εκεί απέκτησα μία συμπάθεια στις φράουλες γενικά, οπότε φράουλες μετά πήγε στο μυαλό μου
Α, οκ, θυμάστε φραουλίτσα που σου άρεσε όταν ήσουν παιδάκι και μετά έψαξα πάλι πράγματα κτλ. Και τώρα πια έχει εξελιχθεί σε τεράστιο κόλλημα, δηλαδή έχω και πράγματα, έχω βρει, δεν μπορεί να φανταστείτε, σας λέω όλο το backstory τώρα. Και γι' αυτό και λέγεται Φράουλα ASMR το κανάλι και γι' αυτό έχει εικονίδια τη φραουλίτσα, τα εξηγούμε όλα τώρα. Παιδιά, δεν μπορείτε να φανταστείτε, έχω ψάξει ακόμα και από συλλέκτες στο ίντερνετ, δηλαδή στο Facebook Marketplace και δεν ξέρω και εγώ πού. Εδώ στην Αθήνα, ας πούμε, κυρίως. Και στην επαρχία έχω βρει κάποιους που έχουν πράγματα φραουλίτσα για να τα αγοράσω, τα έχουν κρατήσει από τότε. Και μεταχειρισμένα και οτιδήποτε, δηλαδή υπάρχει ένα πρόβλημα. Ή ας πούμε έχει βγει μια μεγάλη συλλογή στο Shein για κάτι τέτοια με την Strawberry Shortcake, τη φραουλίτσα την παλιά, την πρωτότυπη των 80's, δεκαετία του 80, όταν πρωτοβγήκε το παιδικό σαν καρτούν. Και αυτή μου αρέσει πολύ. Ναι, υπάρχει μια συμπάθεια. Ας πούμε, πριν σας δείξω αυτό που θέλω να διαβάσω σήμερα, θα σας δείξω κάποια πράγματα που έχω πάρει από συλλέκτες, ας πούμε. Πολύ γρήγορα αυτό. Καλά, εντάξει, δεν θα τα δείξω όλα τώρα γιατί έχω πάρα πολλά πράγματα, αλλά ένα που πήρα πρόσφατα και είναι ακόμα στο κουτί του εδώ μεταξύ. Και είναι η φραουλίτσα του 2003 που είναι η αγαπημένη μου, γιατί είναι αυτή που έβλεπα εγώ όταν ήμουν παιδί κυρίως και μου άρεσε πάρα πολύ. Είναι ακόμα στο κουτί, δεν το έχω βγάλει. Είναι αυτό το ρολόι τείχου με τη φραουλίτσα εδώ πάνω. Και το σήμα, ας πούμε, το logo των ταινιών, της σειράς κτλ. Δεν είναι πάρα πολύ γλυκούλη. Και επειδή εγώ γενικά, εντάξει, έχει αρχίσει να μου αρέσει το ροζ και αυτό το στυλ, όπως νομίζω φαίνεται κιόλας. Ταιριάζει και στο σπίτι μου και στο δωμάτιό μου. Δεν το έχω ανοίξει ακόμα, δεν το έχω διακοσμήσει, αλλά πιστεύω ότι ταιριάζει και είναι πολύ ωραίο. Μ' αρέσει ακόμα και το κουτί εντωμεταξύ. Wall clock. Έχει βγάλει την ετικέτα εδώ. Και έχω περισσότερα πράγματα με την παλιά φραουλίτσα, την αρχική, ας πούμε, την πρωτότυπη, παρά με αυτήν την πιο μοντέρνα. Οπότε μου άρεσε, ήταν ευκαιρία. Και ήταν και το μοναδικό που βρήκα, ενώ πολλά αντικείμενα, επειδή ήταν της μόδας τότε, τα έχουν αρκετοί συλλέκτες και κάποια σε άριστη κατάσταση, κάποια λίγο χρησιμοποιημένα, εντάξει. Λογικό είναι, δεν υπάρχει πρόβλημα με αυτό. Αλλά άλλο ρολόι δεν ξαναβρήκα. Και μου κάνει εντύπωση, δεν το θυμάμαι κιόλας, να ήταν ιδιαίτερα δημοφιλές σαν αντικείμενο από όταν ήμουν παιδί. Οπότε λέω, ευκαιρία. Τέλος πάντων, εντάξει. Και είναι κι άλλα πολλά, αλλά εντάξει, δεν χρειάζεται να τα δείξουμε όλα τώρα. Όποιος ενδιαφέρεται μπορεί να κάνω και κάποιο άλλο βίντεο, ας πούμε. Μπορεί και στα αγγλικά. Λοιπόν, πώς προέκυψε τώρα αυτό που βρέθηκε στην κατοχή μου ξαφνικά και θέλω να διαβάσω. Είχα πάει το καλοκαίρι, το οποίο δεν είναι δικό μου, παραδόξως δεν είναι δικό μου, δεν το αγόρασα εγώ. Το βρήκα από μία φίλη μου και επειδή δεν το ήθελε, γιατί δεν έχουν όλοι κόλλημα με ένα παλιό παιδικό και τους έχουν ξεμείνει πράγματα από όταν είναι μικρή, οπότε μου το έδωσε. Το καλοκαίρι λοιπόν είχα πάει διακοπές σε μια φίλη μου, στο σπίτι μιας φίλης μου στην Άντρο, που είναι από εκεί. Και επειδή είναι ουσιαστικά το εξοχικό της, ας πούμε, στο νησί από όταν είναι παιδάκι, είναι αυτή η κατάσταση που αφήνεις πάρα πολλά παιδικά σου πράγματα, αντικείμενα κτλ. Και τα ξεχνάς στο σπίτι στο νησί, κάπως έτσι. Οπότε καθόμουν μία μέρα και έριξα μια ματιά στη βιβλιοθήκη της, που είχε στο κάτω σπίτι. Και ξαφνικά, πάνω στα βιβλία, πέφτει το μάτι μου όλος τυχαίως σε αυτό.
Αυτό, παιδιά. Το διαμάντι. Ένας Θεός ξέρει από πότε παίζει να το έχει. Από όταν ήμασταν 5-6 χρονών πιθανότατα. Η φραουλίτσα και το πολύχρωμο καράβι. Βεβαίως. Και μόλις το βλέπω λέω τι είναι αυτό και γιατί δεν βρίσκεται ακόμα στα χέρια μου. Και είναι παρατημένο και παραπονεμένο σε ένα σπίτι στο νησί. Μόνο του. Γιατί συμβαίνει αυτό? Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, προφανώς πάω μέσα και το παίρνω. Λέω αυτό, δεν έχω εγώ εντωμεταξύ. Είχα πάρα πολλά τέτοια περιοδικά όταν ήμουν μικρή και εγώ και τα διάβαζα. Και εντάξει, που να ξέρει η μητέρα μου ότι θα τα ήθελα μετά. Τα έδωσε, δυστυχώς. Οπότε δεν έχω κανένα πλέον και είναι το μοναδικό αυτό που βρήκα από τη φίλη μου. Καλά τη ρώτησα, αλλά εντάξει, ήξερα ότι δεν υπήρχε περίπτωση να το θέλει. Είναι καλοκαιρινό, όπως βλέπετε. Θαλασσίτσα, καράβι. Εγώ το διαβάζω φθινόπωρο, καθυστέρησα λίγο. Αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Καλό αργά παρά ποτέ. Εδώ έχουμε τη φραουλίτσα του 2003. Και μπορώ να σας πω ότι το συγκεκριμένο θυμάμαι να το βλέπω σε επεισόδιο. Δεν θυμάμαι να το διαβάζω, αλλά το επεισόδιο το θυμάμαι από τότε. Ωραία λοιπόν. Μετά από αυτή την πολύ μεγάλη εισαγωγή, πάμε να το διαβάσουμε. Πάμε να εξηγήσουμε. Λοιπόν, ας διαβάσω πρώτα εδώ την περιγραφή στο πιστόφυλλο. Πολύ ωραίο πιστόφυλλο εδώ μεταξύ, ισχύει έτσι, ουρανιτόξο, έχει παγωτάκια. Ουρανιτόξο έχουμε και εδώ. Λέει, ένα γλυκό κοριτσάκι προστίθεται στην παρέα της φραουλίτσας. Είναι η θαλασσίτσα και ζει στο πολύχρωμο καράβι. Όταν καλεί τους φίλους της να κάνουν ένα ταξίδι με το καράβι, όλοι δέχονται με χαρά. Η μόνη που νιώθει άσχημα είναι η τουρτίτσα. Η φραουλίτσα θα της εξηγήσει ότι το σπίτι είναι εκεί όπου βρίσκεται η καρδιά μας. Νάτι εδώ πέρα η καινούρια χαρακτήρας, η θαλασσίτσα. Γενικά η φραουλίτσα έχει πολλούς φίλους, αυτό το θυμάμαι, και είναι όλοι συνήθως ντυμένοι με βάση κάποιο φρούτο ή κάποιο γλυκό, κάτι τέτοιο. Εν τω μεταξύ, συγγνώμη, περνάνε και πολλά αμάξια, οπότε όλο και κάτι θα ακούγεται. Δυστυχώς δεν μπορώ να κάνω πολλά. Εδώ μόλις ανοίγεις έχει κάποια άλλα παρόμοια βιβλιαράκια, περιοδικά, της ίδιας σειράς. Είχα βρει κάποια που τα πουλούσαν και οι συλλέκτες, όπως είπα και πριν. Πολύχρωμα βιβλία από τη γλυκιά φραουλίτσα. Λοιπόν, η θαλασσίτσα και το πολύχρωμο καράβι, νάτι και πάλι. Όχι, ναι, θαλασσίτσα, καλά το είπα. Νάτι εδώ πέρα. Αυτές τις δύο τις είδαμε και αυτή είναι η τουρτίτσα. Η Angel Cake στο αγγλικό. Νάτες και εδώ. Μ' αρέσει πολύ το καπέλο της σε αυτό το σχέδιο. Νάτι η πρώτη σελίδα είναι στο σπίτι της φραουλίτσας. Και λέει, ένα ηλιόλουστο καλοκαιρινό πρωινό, η φραουλίτσα ετοίμαζε τη βαλίτσα της, γιατί θα πήγαινε διακοπές. Λοιπόν, τι άλλο χρειάζομαι, αναρωτιόταν. Έχω πάρει σορτς, μπλουζάκια, οδοντόβουρτσα, να μην ξεχάσω τις πιζάμες μου. Ξαφνικά χτύπησε το κουδούνι. Ήταν η τουρτίτσα. Είσαι έτοιμη να φύγουμε, φραουλίτσα? Θα χάσουμε το καράβι. Πανέτοιμη, απάντησε η φραουλίτσα. Ανυπομονώ να δω πώς είναι να ταξιδεύεις με καράβι. Κι εγώ το ίδιο, συμφώνησε η τουρτίτσα. Χαίρομαι αφάνταστα που γνωρίσαμε τη θαλασσίτσα. Είναι τόσο γλυκιά. Πιστεύω ότι θα περάσουμε θαυμάσια στις διακοπές μας. Εδώ ετοιμάζονται στο σπίτι της φραουλίτσας. Να, κάπου είχε μια βαλίτσα, μου φαίνεται. Ναι, νάτι, εδώ. Δεν το
φέρνω πολύ κοντά, μην μας καεί. Κάτσε. Κουνήσω το κερί λίγο. Η φραουλίτσα πήρε τη βαλίτσα της και μαζί με την τουρτίτσα ξεκίνησαν για το λιμάνι. Το πολύχρωμο καράβι, βαμμένο στα χρώματα του ουράνιου τόξου, έλαμπε ολόκληρο. «Γεια χαρά», φώναξε από μακριά η φραουλίτσα. «Μ' ακούει κανείς?» «Και βέβαια», απάντησε ένα κορίτσι από το κατάστρωμα. «Γεια σου, θαλασσίτσα», είπαν με μία φωνή τα δύο κορίτσια. «Καλώς ήρθατε στο καράβι μου, στο πολύχρωμο καράβι», της υποδέχτηκε η θαλασσίτσα χαμογελώντας πλατιά. «Να σας γνωρίσω το βοηθό μου, το μικρό του Καν. Είναι αχώριστος φίλος μου». Α, ναι. Επίσης στη φραουλίτσα όλοι έχουν ένα κατοικίδιο. Όλοι οι χαρακτήρες. Ας πούμε, η φραουλίτσα έχει μια γάτα και σκύλο έχει στην έκδοση του 2003. Όλοι έχουν ένα κατοικίδιο. Νάτες εδώ πέρα, στο καράβι. Θυμίζει λίγο ελληνικές διακοπές. Να το κατοικίδιο της θαλασσίτσας εδώ. Α, ωραία. Εδώ κατέφτασαν και οι υπόλοιποι φίλοι της. Εκείνη τη στιγμή έφτασαν η πορτοκαλίτσα, η μαρμελαδίτσα, ο μουρίτσας και η μπισκοτίτσα. Όλοι οι Ιτσι. Η πορτοκαλίτσα, η Orange Blossom, είναι η καλύτερη της φίλη εδώ μεταξύ σε όλες τις εκδόσεις. Είναι πολύ αγαπημένη μου χαρακτήρας, τη λατρεύω. Και ο Μουρίτσας. Ο Μουρίτσας είναι το μοναδικό αγόρι στο Φραουλίτσα Universe. «Καλημέρα, θαλασσίτσα», τη χαιρέτησαν. «Καλώς ορίσατε στο πολύχρωμο καράβι», είπε χαρούμενα η θαλασσίτσα. «Φέραμε διάφορα πραγματάκια για το ταξίδι», εξήγησε η μπισκοτίτσα. Αυτή η μπισκοτίτσα υπάρχει μόνο σε αυτή την έκδοση, δείχνοντας το καλάθι με τα μπισκότα που κρατούσε. Η μαρμελαδίτσα είχε φέρει μούρα και μερικά βαζάκια μαρμελάδα. «Εγώ έφτιαξα πορτοκαλάδα από τα πιο φρέσκα πορτοκάλια της κοιλάδας των φρούτων», είπε γελαστά η πορτοκαλίτσα. «Εγώ έφερα ένα χάρτη», πρόσθεσε ο Μουρίτσας. «Θα μας βοηθήσει να βρούμε το δρόμο για το μέρος, τέλος πάντων, στο οποίο πηγαίνουμε». «Αλήθεια, πού πηγαίνουμε?» «Νάτι εδώ πέρα όλοι μαζί, λοιπόν, θα σας τους πω έναν. Φραουλίτσα προφανώς, θαλασσίτσα καινούρια, η τουρτίτσα, η πορτοκαλίτσα, αυτή είναι η blueberry muffin, πώς τη λένε στο ελληνικό, μαρμελαδίτσα, ο Μουρίτσας δεν μ' αρέσει σε αυτή την έκδοση, μ' αρέσει στην αρχική τους του 80, και η μπισκοτίτσα. Εμένα αυτή είναι η αγαπημένη μου, της έχω μεγάλη αδυναμία. Η θαλασσίτσα τους κοίταξε όλους με τη σειρά και χαμογέλασε. «Καλή ερώτηση, Μουρίτσα. Έχω ήδη χαράξει την πορεία μας», απάντησε. «Θα κάνουμε το γύρο της φραουλοχώρας και μετά θα σαλπάρουμε για το νησί του Παγωτού». «Τι ωραία! Έτσι θα βγούμε στην κοραλένια ακτή», αναφώνησε η φραουλίτσα. «Ακριβώς», είπε η θαλασσίτσα. «Έπειτα θα ακολουθήσουμε το σοκολατένιο ποτάμι μέχρι να φτάσουμε στους σοκολατένιους καταράκτες». «Ο μόνος τρόπος να πάει κάποιος εκεί είναι με καράβι», πετάχτηκε ο Μουρίτσας. «Το ξέρω. Σκέφτηκα ότι θα ήταν καλή ιδέα να σε δείξω μέρη που δεν έχετε ξαναδεί», τους εξήγησε χαρούμενη η θαλασσίτσα. «Νάτι πάλι, εδώ όλοι μαζί. Σχεδιάζουν το ταξίδι τους. Κρουαζιέρα, μια χαρά. Κι εγώ θα ήθελα να πάω ένα ταξίδι τώρα. Η καθημερινότητά μου είναι λίγο βαρετή. Έχει διάφορες υποχρεώσεις τώρα σε αυτή τη φάση. Λοιπόν, συνεχίζουμε. «Έχουμε πολλά πράγματα να κάνουμε πρωτού σαλπάρουμε», συνέχισε η θαλασσίτσα. «Πρέπει να βάλουμε τα φαγητά στο μαγειρίο, να βεβαιωθούμε ότι τα σωσίβια είναι σε καλή κατάσταση και ότι τα πάντα στο κατάστρωμα είναι εντάξει». Τα παιδιά κοιτάχτηκαν με φανερή απορία. «Με συγχωρείτε, χρησιμοποίησα ναυτική γλώσσα. Η κουζίνα του πλοίου λέγεται μαγειρίο και είναι κάτω», άρχισε να εξηγεί η θαλασσίτσα. «Εδώ είναι το κατάστρωμα. Σαλπάρω σημαίνει λύνω την άγκυρα. Την άγκυρα που κρατάει το καράβι δεμένο στο λιμάνι και έτσι ξεκινώ το ταξίδι μου». Αμέσως τα παιδιά στρώθηκαν στη δουλειά. Η πορτοκαλίτσα και η τουρτίτσα κατέβασαν τα φαγητά στο μαγειρίο. Η μαρμελαδίτσα και η μπισκοτίτσα έλεγξαν τα σωσίβια, ενώ η θαλασσίτσα με τη φραουλίτσα επιθεωρούσαν το κατάστρωμα. Τέλος, ο Μουρίτσας σήκωσε την άγκυρα. Επειδή είναι ο άντρας,
της υπόθεσης. «Βήρα τις άγκυρες», φώναξε ο Μουρίτσας. Τα παιδιά γύρισαν και το κοίταξαν απορριμμένα. Ο Μουρίτσας έβαλε τα γέλια. «Είδατε που ξέρω κι εγώ την ναυτική γλώσσα?» Ξαφνικά το πολύχρωμο καράβι τραντάχτηκε. Όλοι προέλαβαν να κρατηθούν από κάπου εκτός από την τουρτίτσα. Έπεσε κάτω φαρδιά πλατιά. Κρίμα. Αφού δεν έπεσε στη θάλασσα, πάλι καλά. Τα παιδιά έτρεξαν κοντά της. «Είσαι καλά, τουρτίτσα?» τη ρώτησε η φραουλίτσα. «Έτσι νομίζω», είπε η τουρτίτσα τρίβοντας το γόνατό της. Αμέσως έγινε κατακόκκινη αποτροπή. «Όλοι φαίνεται να τα καταφέρνουν πάνω στο καράβι εκτός από μένα», σκέφτηκε λυπημένη. Πολύ εγώ. Πολύ εγώ με το που θα μου συμβεί το πρώτο, ξέρω εγώ, η πρώτη δυσκολία, η πρώτη ενόχληση. Να, τι εδώ πέρα έχει πέσει κάτω η drama queen. Το πολύχρωμο καράβι συνέχισε την πορεία του χωρίς προβλήματα. Τα παιδιά θαύμαζαν από το κατάστρωμα όλα τα άγνωστα εκπληκτικά μέρη που συναντούσαν. Το πιο λαχτάριστο ήταν σίγουρα το νησί του παγωτού. Βουνά από βανίλια, μεριάκια από σιρόπι και κορυφές από σαντιγί. Καθώς και παιδιάδες από παγωτό φιστίκι. Το αγαπημένο μου το καλοκαίρι. Άνοιξαν για τα καλά την όρεξη της παρέας και τη δική μου. Αποφάσισαν λοιπόν να δοκιμάσουν τα παγωτά. Έβαλαν γρήγορα στο τραπέζι κάθε λογής λιχουδιές. Ενώ η τουρτίτσα πήγαινε το παγωτό της στο τραπέζι, έχασε την ισορροπία της και σοριάστηκε κατά γης. Ξανά έπεσε δηλαδή αυτή. Καημένη. Ντράπηκε πολύ. «Μη στεναχωριέσαι, τουρτίτσα», της είπε η θαλασσίτσα, που αμέσως κατάλαβε πώς ένιωθε η φίλη της. «Και εγώ έπεφτα συνέχεια στην αρχή. Μου πήρε καιρό να μάθω να κρατώ την ισορροπία μου». Να τη εδώ πέρα που τρώνε οι υπόλοιποι. Δεν της δίνουν καμία σημασία της καημένης, και αυτή εδώ πέρα πέφτει. Πάει και το παγωτό. Εντάξει, και εμένα μου έπεφτε το παγωτό, θα τσαντιζόμουν, εδώ την καταλαβαίνω. Εδώ δεν θα την πω drama queen. Η τουρτίτσα όμως δεν πίστηκε. Κάθισε σε μια καρέκλα και όση ώρα τα παιδιά παρατηρούσαν τα υπέροχα τοπία, η τουρτίτσα σκεφτόταν ότι δεν της άρεσε καθόλου η θάλασσα. Προτιμούσε σίγουρα τη στεριά. Εντάξει, είναι για όλους. Κάποιοι άνθρωποι ζαλίζονται κιόλας. «Κοιτάξτε, η κοραλένια ακτή», φώναξαν η φραουλίτσα και η πορτοκαλίτσα, δείχνοντας με το χέρι την υπέροχη αμμουδιά με την ψηλή λευκή άμμο. Να τες εδώ. Αυτές οι δύο είναι πολύ κολλητές. Το πολύχρωμο καράβι πέρασε την κοραλένια ακτή και σε λίγο θα άφηνε πίσω του τη φραουλοχώρα. «Βλέπετε το σπίτι μου, μόλις που διακρίνεται», είπε η φραουλίτσα, δείχνοντας μια μικρή κόκκινη κουκίδα. Η τουρτίτσα χλώμιασε. «Είναι η πρώτη φορά που απομακρυνόμαστε τόσο πολύ από τη φραουλοχώρα», σκέφτηκε. «Αρχίζει να μου λείπει το σπίτι μου». Το απόγευμα. Η πορτοκαλίτσα και η φραουλίτσα κατέβηκαν στο μαγειρίο για να βοηθήσουν τη θαλασσίτσα να ετοιμάσει το φαγητό. «Η θάλασσα ανοίγει την όρεξη», είπε ο Μουρίτσας. «Ελπίζω να φάμε γρήγορα». Μου θυμίζει το Θάνο. Θάνο, άμα το βλέπεις. Ίδιοι. «Είσαι τυχερός, Μουρίτσα», του φώναξε η θαλασσίτσα, καθώς ανέβαινε στο κατάστρωμα κρατώντας ένα μεγάλο μπολ με λαχταριστή μακαρονάδα. «Θα φάμε αμέσως». Παγωτά, μακαρονάδες, πω. Τετράπαχοι θα βγούμε μετά από αυτό το παραμύθι. Όση ώρα τα παιδιά έτρωγαν, συζητούσαν τα σχέδιά τους για την επόμενη μέρα. Η μόνη που δεν μιλούσε καθόλου ήταν η τουρτίτσα. Κοιτάζοντας με θλίψη τα άγνωστα τοπία τριγύρω, ευχόταν να γυρίσουν σπίτι όσο πιο γρήγορα γινόταν. Να τη δω όλοι. Τρώνε τη μακαρονάδα, τους άρχοντες. Αυτή εδώ έχει μούτρα, αλλά εντάξει, δεν καταλαβαίνω. Δεν πέρασε πολύ καλά. Όλοι οι άλλοι πέρασαν πολύ ωραία. Και αυτή μου αρέσει πολύ σαν σχέδιο με τα blueberry. Η μαρμελαδίτσα. Αυτή εδώ. Μετά το φαγητό τα παιδιά πήγαν για ύπνο. Βολεύτηκαν στις κουκέτες και αποκοιμήθηκαν αμέσως. Η τουρτίτσα όμως ήθελε το κρεβάτι της. Δεν μπορούσε να συνηθίσει την κουκέτα. Βλέποντας το μικρό του Καν, η τουρτίτσα θυμήθηκε το δικό της ζωάκι, έχουν όλοι κατοικίδια όπως είπα,
Το αγαπημένο προβατάκι της. Αχ, πόσο της έλειπε τώρα. 2 δάκρυα κύλησαν στα μάγουλά της. Η τουρτίτσα έκρυψε το πρόσωπό της στο μαξιλάρι και έκλαψε σιωπηλά. Τι να πει κανείς. Το επόμενο πρωί σηκώθηκε νωρίτερα από τους φίλους της. Βγήκε αθόρυβα από την καμπίνα και ανέβηκε στο κατάστρωμα. «Θέλω να πάω σπίτι μου», ψιθύρισε. «Θέλω να τελειώσει επιτέλους αυτό το ταξίδι». Να και 2 προτάσεις που δεν έχω πει ποτέ στη ζωή μου. Μου αρέσουν υπερβολικά πολύ τα ταξίδια. Δεν ξέρω, παιδιά, ακόμα και το πήγα Εράσμους. Δεν μπορώ να πω ότι μου έλειψε τόσο πολύ η Ελλάδα και η Αθήνα. Δεν ήθελα καν να γυρίσω, δηλαδή εγώ παρακαλούσα τους γονείς μου να μείνω κι άλλο. Οπότε, ναι. Βέβαια, εντάξει, αν είχα μείνει περισσότερο καιρό πιστεύω θα μου έλειπε. Μια μικρή νοσταλγία είναι φυσιολογική. Ξαφνικά, η τουρτίτσα ένιωσε ένα χέρι στον ώμο της. Σήκωσε τα μάτια και αντίκρισε τη φραουλίτσα και τη θαλασσίτσα να την κοιτούν με ανησυχία. «Τι σου συμβαίνει, τουρτίτσα?» τη ρώτησε γλυκά η φραουλίτσα. Τα μάτια της τουρτίτσας γέμισαν δάκρυα. «Θέλω να γυρίσω στο σπίτι μου, στο κρεβάτι μου, στο προβατάκι μου, στα πάντα». Εντάξει, και εδώ με το κρεβάτι την καταλαβαίνω. Έχουμε μία σχέση με σκαμπανεβάσματα, αλλά σε κάποια πράγματα την καταλαβαίνω. Εγώ στον τυρί είναι αυτό καθημερινά. Θέλω να γυρίσω σπίτι μου, στο κρεβάτι. «Καταλαβαίνω πώς νιώθεις, τουρτίτσα», την καθησύχασε η θαλασσίτσα. «Εμένα πάντα μου άρεσε να πηγαίνω σε μέρη διαφορετικά. Γι' αυτό άλλωστε ζω στο πολύχρωμο καράβι. Όποτε ταξιδεύω, το σπίτι μου έρχεται μαζί μου. Γι' αυτό δεν σου λείπει ποτέ», απάντησε η τουρτίτσα σκουπίζοντας τα μάτια της. «Αυτό είναι αλήθεια. Αλλά ξέρεις κάτι?» είπε η φραουλίτσα. «Α, βασικά, παιδιά, δεν ξέρω, αυτά σας τα έδειξα. Μισό. Γιατί το προχώρησα. Εδώ τις εικόνες αυτές σας τις έδειξα. Οκ, πάμε τώρα, προχωράμε. Και εδώ αυτή. «Αυτό είναι αλήθεια. Αλλά ξέρεις κάτι?» είπε η φραουλίτσα. «Σπίτι είναι εκεί όπου βρίσκεται η καρδιά σου. Μπορείς πάντα να παίρνεις το σπίτι σου μαζί σου όπου κι αν πας». Μεγάλη αλήθεια αυτό. Η τουρτίτσα σκέφτηκε για λίγο αυτά τα λόγια και χαμογέλασε. «Νομίζω ότι κατάλαβα τι εννοείς, φραουλίτσα», είπε. «Και έχεις δίκιο». Οπότε, να, τη γλυκούλα της έφτιαξε διάθεση και είναι όλοι εδώ χαρούμενοι και αγκαλιασμένοι. Ναι, συμφωνώ με αυτό. Για να δούμε το τέλος της ιστορίας. Έπειτα, τα 3 κορίτσια κατέβηκαν στο μαγειρίο για να φτιάξουν πρωινό. Λίγο αργότερα ξύπνησαν και οι υπόλοιποι. «Πώς και σηκωθήκατε τόσο νωρίς?» ρώτησε η μπισκοτίτσα. «Είχαμε πολλά πράγματα να κάνουμε σήμερα», απάντησε χαμογελώντας η τουρτίτσα. «Ας φάμε γρήγορα το πρωινό μας. Ανυπομονώ να φτάσουμε στους σοκολατένιους καταράκτες». Ορίστε, και έγινε και αυτή πιο περιπετειώδης. Και εδώ τρώνε όλοι πρωινό. Κάτι pancakes έχει εδώ πέρα. Αυτό το πλάνο το θυμάμαι από το επεισόδιο. Θα σας το δείξω μόλις το διαβάσω. Το πολύχρωμο καράβι έφτασε γρήγορα στους καταράκτες. Τα παιδιά ενθουσιάστηκαν. «Πάρτε όλοι σας από μία κούπα για να τη γεμίσετε σοκολάτα», φώναξε η θαλασσίτσα από το τιμόνι. «Θα οδηγήσω το καράβι όσο πιο κοντά γίνεται στους καταράκτες». Πράγματι, κάθε παιδί πήρε από μία κούπα και μόλις το καράβι πλησίασε στους καταράκτες, εκείνα τέντωσαν τα χέρια τους όσο μπορούσαν. «Θαλασσίτσα, γέμισα 2 κούπες, μία για σένα και μία για μένα», είπε η τουρτίτσα, «και χωρίς να γλιστρήσω ή να πέσω». «Μπράβο», απάντησε η θαλασσίτσα. «Έμαθες γρήγορα να κρατάς την ισορροπία σου». Να δω το πλάνο με το καράβι και εδώ με τη σοκολάτα. Αυτό το θυμάμαι, παιδιά. Το θυμάμαι από τότε. Απίστευτο. Να τη εδώ οδηγεί. Γκέλ πώς, ξεκάθαρα. Καπετάνιο. Και εδώ όλη η παρεούλα. Λίγο αργότερα, η παρέα σκαρφάλωσε στο παγωτένιο βουνό για να δει πιο καλά τους σοκολατένιους καταράκτες. «Από εδώ φαίνεται ολόκληρη η φλαουλοχώρα», φώναξε η φραουλίτσα. «Εκεί κάτω είναι το σπίτι μου», είπε η τουρτίτσα δείχνοντας ένα όμορφο σπιτάκι σε σχήμα τούρτας.
Έχει όμως δίκιο η φραουλίτσα. Σπίτι είναι εκεί όπου βρίσκεται η καρδιά. Και η καρδιά μου τώρα είναι εδώ μαζί με τους φίλους μου. Να το τελευταίο πλάνο. Ωραίο τέλος. Νάτι εδώ και εδώ είναι το σπίτι της τουρτίτσας, εδώ της μαρμελαδίτσας, νομίζω. Ναι. Και εδώ είναι της φραουλίτσας. Πίσω-πίσω. Πώς σας φάνηκε, δεν ήταν γλυκούλη? Εγώ μπορώ να πω ότι πείνασα. Πολλά γλυκά, πολλά φαγητά. Εντάξει, τι να κάνουμε, κάνουμε και μια δίαιτα, οπότε δυσκολευόμαστε λίγο. Αλλά ναι, επίσης, εντάξει, έκανα τα αστιάκια μου, αλλά είναι πολύ γλυκούλη μωρέ και υπάρχουν πολλών ειδών άνθρωποι. Υπάρχουν άνθρωποι που είναι πιο περιπετειώδεις, που τους αρέσει να ταξιδεύουν. Εγώ ανήκω σε αυτή την κατηγορία, μου αρέσει πάρα πολύ. Άνθρωποι που μπορούν να ζήσουν και σε άλλα μέρη, να πάνε στο εξωτερικό για κάποιο διάστημα. Εγώ, ας πούμε, το είπα και πριν, ανήκω πολύ σε αυτή την κατηγορία. Όταν έζησα στο εξωτερικό, ήμουν πολύ στο στοιχείο μου, ήμουν χαρούμενη, ήταν μια υπέροχη εμπειρία. Οπότε δεν συμμερίζομαι πάρα πολύ αυτό το πρόβλημα, αλλά το καταλαβαίνω ότι υπάρχουν και άλλου είδους άνθρωποι που δεν τους αρέσει να ταξιδεύουν τόσο πολύ, να πηγαίνουν σε άλλα μέρη και είναι πολύ δεμένοι με το σπίτι τους. Και εγώ είμαι πολύ δεμένη με το σπίτι μου και την πατρίδα μου και την πόλη μου. Αλλά επειδή έχω ζήσει και δυσκολίες εδώ, έχω πιο ανάμεικτα συναισθήματα και είμαι πολύ ανοιχτή στο να πάω και κάπου αλλού, ας πούμε. Έστω για ένα χρονικό διάστημα. Αυτό, αλλά μου άρεσε γενικά, ήταν πολύ γλυκούλη και δεν το είχα διαβάσει μόνη μου, γιατί περίμενα να το διαβάσω έτσι σε κάποιο βίντεο. Να δω αν μπορώ να σας δείξω ποια ήταν τα αγαπημένα μου πλάνα, ποια αγαπημένα μου, ας πούμε. Για να δούμε. Εδώ το σπίτι της φραουλίτσας μου αρέσει πάρα πολύ. Μου αρέσει εδώ που φαίνονται όλοι οι φίλοι της σε κοντινό πλάνο. Θα σας τους δείξω λίγο πιο κοντά. Και αυτό το πλάνο εδώ μου αρέσει που είναι όλοι χαρούμενοι και ευδιάθετοι. Και φυσικά εδώ το τελευταίο πλάνο, όπως σας είπα, το θυμάμαι κιόλας από τη σιρούλα. Τέλεια. Αυτά λοιπόν που λέτε για σήμερα και για το πρώτο μου βιντεάκι στα ελληνικά. Ελπίζω να σας άρεσε. Γράψτε μου κανένα σχόλιο, τι θέλετε, άμα σας άρεσε, πώς σας φάνηκε κτλ. Αν θέλετε να κάνω κάτι παρόμοιο ή αν θέλετε γενικά να ξανακάνω βίντεο στα ελληνικά στο μέλλον. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που το είδατε. Εύχομαι σε όλους ένα καλό βράδυ, όνειρα γλυκά, καλή ξεκούραση και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.